ακριβώς η τελική ανάλυση μας αποδέχεται και μας κατανοεί. Αυτόν οφείλουν να μιμούνται οι άνθρωποι που λένε ότι εμπιστεύονται την αλήθειά του, αν θέλουν να δείξουν πιστότητα στην αποκάλυψή του. Με την εικόνα της σημερινής παραβολής, καλούμαστε να συνειδητοποιήσουμε και να αναλογιστούμε το χρέος μας απέναντι στον Θεό, αφού κάθε άνθρωπος είναι οφειλέτης σε Εκείνον. Γιατί η ύπαρξή μας δεν είναι μόνο δώρο του Θεού σε εμάς, αλλά ταυτόχρονα είναι το χρέος και η οφειλή μας απέναντι Του. Αυτή η εξόφληση του χρέους μας απέναντι στον Θεό γίνεται, όπως μας λέει σήμερα το Ευαγγέλιο, κάθε φορά που μαθαίνουμε να ζητούμε και να προσφέρουμε τη συγγνώμη μας. Έτσι, οι σκέψεις μας στρέφεται αυθόρμητα σε μια βαθιά ανάγκη και επιθυμία και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τους οφειλέτες ημών. Είναι η φωνή της συνειδησής μας που ξυπνά και ζητεί να απελευθερωθεί από το δυσβάστακτο βάρος της ενοχής. Είναι η ανάγκη της ύπαρξής μας να απαλλαγεί από τα χρέη της και τις οφειλές της. Ένας σύγχρονος Μητροπολίτης επισημαίνει εύστοχα την πραγματικότητα αυτή όταν γράφει: «Διερωτηθήκαμε ποτέ τι χρωστάμε στο Θεό, ποια είναι τα οφειλήματά μας απέναντί Του? Του χρωστάμε τον κόσμο που μας τον εμπιστεύτηκε και εμείς τον καταστρέφουμε. Του χρωστάμε την ύπαρξή μας και μας τη χάρισε Εκείνος και εμείς τον ξεχάσαμε και τον περιφρονήσαμε. Και ακόμη η ενοχή μας προκαλεί πολύ βαθύτερα, γιατί ο Θεός δεν μας χάρισε μόνο τον κόσμο και την ύπαρξή μας, αλλά μας χάρισε τον ίδιο τον εαυτό Του. Από την εμπειρία της συγκλονιστικής αγάπης του Θεού που εκδηλώνεται ως θυσία και συγχώρηση για τον αμαρτάνοντα άνθρωπο, πηγάζει αυτό που λέμε και ζούμε στην Εκκλησία ως λύτρωση. Η συνέστηση της λύτρωσης οδηγεί στην ευγνωμοσύνη στον Θεό και στη συγχωρητικότητα μεταξύ μας. Όταν βρίσκουμε τη δύναμη να συγχωρούμε, απελευθερωνόμαστε από τα δεσμά του εαυτού μας. Εδώ δεν βρίσκουμε μόνο την προϋπόθεση της χριστιανικής ζωής, αλλά και το συστατικό στοιχείο της καινής διδαχής και της καινής εντολής της αγάπης του Θεού. Η καρδιά του Θεού δεν μοιάζει με την καρδιά του ανθρώπου. Ο Θεός διαλύει το χρέος των αμαρτιών μας όταν μετανοήσουμε ειλικρινά. Η θεολογία της Εκκλησίας ερμηνεύει την αδυναμία μας να συγχωρούμε όταν τονίζει ότι η αμαρτία ειδωλοποιεί τον άνθρωπο. Αυτό σημαίνει ότι η αμαρτία διαστρέφει σε αρρωστημένο εγωισμό ακόμη και αυτό το δώρο της συγχώρησης και της άφεσης των αμαρτιών που μας προσφέρει ο Θεός. Γι' αυτό βλέπουμε τόσο συχνά τον άνθρωπο να κρατά για τον εαυτό του αυτό που ο Θεός του έδωσε, για να το προσφέρει και αυτός με τη σειρά στους άλλους. Έτσι, ενώ ζητούμε από τον Θεό συγγνώμη για τον εαυτό μας, εμείς δεν την προσφέρουμε στους άλλους. Δεσμεύουμε τις αμαρτίες μας και έτσι δεν αφήνουμε τη Θεία Χάρη να μας απαλλάξει από το βάρος της ενοχής που διαπερνά την ύπαρξή μας. Όταν δεν συγχωρούμε, υποφέρουμε συνεχώς για όλα όσα μας είπαν και μας έκαναν, κουβαλώντας μέσα μας τις αιτίες της εσωτερικής μας ταραχής και αναστάτωσης. Τότε η χριστιανική μας συνείδηση γίνεται επικίνδυνα εγωκεντρική, γι' αυτό και τελικά αυτοαναιρείται και ακυρώνεται. Είναι τραγικό να διαπιστώνουμε φαινόμενα υποκρισίας και πνευματικής σχιζοφρένειας από ανθρώπους που ισχυρίζονται ότι ζητούν και βιώνουν την αγάπη του Θεού σαν συγχώρηση και άφεση αμαρτιών, αλλά δεν την αντανακλούν τουλάχιστον ως μακροθυμία και κατανόηση στις διαπροσωπικές τους σχέσεις. Όταν βλέπουμε να λείπουν από εκεί όπου θα έπρεπε κατεξοχή να υπάρχουν πράξεις αγάπης, συμπεριφορές ανεκτικότητας και διάθεση συγχωρητικότητας, απογοητευόμαστε για τον εαυτό μας και τους άλλους
και έτσι αλλήλους προκαλούμενοι διαψεύδουμε τη χριστιανική μας μαρτυρία. Αγαπητοί αδελφοί, κάθε φορά που συναισθανόμαστε τη σκληρότητα της καρδίας μας, συνειδητοποιούμε πόσο πεσμένη είναι η ανθρώπινη φύση μας. Γι' αυτό ας προσπαθούμε και ας ζητούμε το έλεος του Θεού για να ζούμε την θεραπεία της ανόρθωσης και το θαύμα της συγχώρησης. Αμήν.